Η μεγάλη περιήγηση, το λεγόμενο Grand Tour, ήταν μια παράδοση που ξεκίνησε στα τέλη του 17ου αιώνα και κορυφώθηκε στα τέλη του 18ου αιώνα. Κατά την παράδοση αυτή, νέοι καλλιτέχνες, περιηγητές, κυρίως από ανώτερες αστικές τάξεις, ταξίδευαν στη Νότια Ευρώπη, στην Ιταλία, στην Ελλάδα, στα παράλια της Τουρκίας, για να επισκεφθούν από κοντά αρχαιολογικούς χώρους και να μελετήσουν μνημεία αλλά και τον μεσογειακό πολιτισμό. Αυτή η παράδοση ήταν πολύ σημαντική, πρώτον γιατί αποτυπώνονταν μέσα από αυτά τα ταξίδια σε κείμενα αλλά και ζωγραφικά έργα λεπτομέρειες, μνημεία και τοπία αυτών των μεσογειακών πολιτισμών, και αφετέρου γιατί τα έργα αυτά, μιας μεγάλης και σημαντικής αισθητικής αξίας, αποτελούσαν ανεκτήμητα ντοκουμέντα για ερείπια και συνήθειες των ανθρώπων εκείνων των περιοχών και εκείνης της εποχής. Ένας από αυτούς τους Άγγλους περιηγητές και καλλιτέχνες, ο Σάμιουελ Άτκινς, μέλος της Βασιλικής Ακαδημίας του Λονδίνου, περιηγήθηκε στην Ελλάδα στα τέλη του 18ου και στις αρχές του 19ου αιώνα και αποτύπωσε κάποια από τα μνημεία των Αθηνών. Σε αυτή την ακουαρέλα, η οποία κατά πάσα πιθανότητα έχει ζωγραφιστεί επιτόπου και εκ του φυσικού, ο Άτκινς ζωγράφισε τα μνημεία της Ακρόπολης, το Ερεχθείο και τον Παρθενώνα, στην κατάσταση που βρίσκονταν πριν τα γλυπτά από τις μετώπες και το αέτομα μετακινηθούν από το Λόρδο Έλγιν. Το έργο είναι ζωγραφισμένο σε ακουαρέλα εν είδη σημειώσεων και εστιάζει περισσότερο στην επιβλητικότητα και στη διαχρονικότητα του μνημείου παρά στην πραγματικότητα της καθημερινής ζωής των ανθρώπων και του τοπίου. Τα έργα αποτελούν πολύτιμες μαρτυρίες για τα μνημεία των Αθηνών στην αλλαγή του αιώνα.